πώς μπορεί να βοηθήσει να αναλύσει κατά τη διάρκεια της πτήσης, να πρέπει να έχετε τις ζώνες ανέμενη εφόσον κάθεστε. Όταν σπισιαλείς οδηγείτε, παρακαλούμε να ανοίγετε αντιλαβή προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα. Υπενθυμίζουμε ότι το κάθισμα δεν επιτρέπεται καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης και αποτελεί έκνομη ενέργεια. Το άτρισμα επίσης δεν επιτρέπεται. Please consider with your seatbelt fastened and the fasten seatbelt sign is switched off. As the vehicle is coming in at time, please fasten your seatbelt while sitting. When the fasten seatbelt sign is switched off, please be careful when opening the windows above your seats. Objects may have moved during the flight and might fall out. We would also like to remind you that smoking is not allowed in any stage of the flight. It's considered an alarm action. Vaping is also not allowed. Των προσωπικών σας ηλεκτρονικών συσκευών διαπιστωθεί υπερθέρμανση της λειτουργία, παρακαλούμε να ενημερώσετε αμέσως στα πλήρωμα καμπίνας. In case your personal strong device Cabin crew prepare for landing. Αγαπητοί επιβάτες, καλώς ορίσατε στο Ζάγκρεπ. Οι ζώνες ασφαλείας θα πρέπει να παραμείνουν δεμένες μέχρι να σβήσει η φωτεινή ένδειξη προσδεθείτε. Πριν την αποβίβασή σας, παρακαλούμε να ανοίξετε τα ντουλάπια με προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα και ελέγξτε τις έπες των καθισμάτων για ξεχασμένα είδη. Το ταξίδι συνεχίζεται με τη Hertz με όλες τις επιλογές ενοικίασης διαθέσιμες για εσάς από μικρό αυτοκίνητο πόλης έως SUV και ηλεκτρικό. Αν είστε μέλη του Miles & Bonus, απολαμβάνετε επιπλέον προνόμια όπως αναβάθμιση κατηγορίας αυτοκινήτου και συλλογή μιλίων.
Εκ μέρους του κυβερνήτη κ. Χρυσοχόπουλου και του πληρώματος, σας ευχαριστούμε που πετάξατε με την Aegean μέλος της Star Alliance και σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο βράδυ. Γεια σας και καλή διαμονή. Για όσους συνεχίζετε το ταξίδι σας σε άλλο προορισμό, ευχόμαστε καλή συνέχεια. Dear passengers, welcome to Zagreb. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off. Before you leave the aircraft, please be careful when opening the Τι βλέπω. Φτάσαμε. Τι κρατάς? Bake rolls. Και πώς την είπαμε αυτή? Όλετ. Η Όλετ. Άρα. Άλλο ένα βίντεο που έχω απόδειξη. Παιδί μου, αφού ήθελες να σε κατεβάσω, γιατί δεν ίσχυσες τα πόδια σου? Κάνε το μυαλό σου λίγο να δουλέψει. Βλέπω ότι σε κατεβάζω, γιατί δεν ισχύουν τα πόδια σου? Έτσι, μπράβο. Ζαλίστηκα, εσύ δεν ζαλίζεσαι? Δεν σε βάρκεις αν είναι εδώ. Στάτσε λίγο ήσυχα. Δεν θέλω. Αγγελική, πού είμαστε? Στη χώρα. Σε ποια? Πώς την είπαμε? Δεν ξέρω. Κροατία. Κλανάρι. Πώς το πες? Για να δω. Εδώ. Κάτσε βρε. Κλαναρία. Κροατία. Κλανάρι. Κροναρία. Έλα σε βγάλω. Έλα τώρα. Περίμενα γιατί θα βγάλω. Καλημέρα σας, βρισκόμαστε στο Ζάγκρεπ, Κροατία. Δεν έχω ιδέα τι βλέπουμε μπροστά μας. Μάλλον είναι το Μέγαρο. Μπορεί να έρθω με το πέδαρο, δεν ξέρω. Προς το παρόν έχω έρθει με την αγκυρικουλίτσα μου και τον άντρα μου. Hello. Αγγελικούλα, μην το ξανακάνεις αυτό, αγαπούλα μου. Όχι, δεν θα βγάλεις φωτογραφία με αυτό, αγαπούλα μου, γιατί άμα το σπάσεις, μετά την κάτσα με τη βάρκα. Προχωράμε τώρα για να δούμε από κοντά το Μέγαρο μουσικής. Νομίζω αυτό είναι, δεν είμαι και σίγουρη. Εγώ ζεσταίνομαι πάρα πολύ. Έπρεπε να είχα βάλει το κοντομάνικο. Αν θέλω, θα μου πας να δει κοιτάξει. Εντάξει.
Για κοίτα με. Ρε, Σε έβγαλα, Αγγελική. Πήγαινε να σε βγάλω. Αγγελικούλα, τι κάνεις? Κάνεις κουνιές. Για κάνε τσουλήθρα. Μπράβο. Εδώ στο υπόχει σκι, ας πούμε, είμαι καλά τώρα. Εγώ με αυτό μια χαρά είναι. Τώρα στον ήλιο και περπάτημα, ναι, ζεσθενόμουν. Αλλά εδώ είμαι μια χαρά. Πώς φαίνεται η Ζάγκρεπ? Εντάξει, νωρίς ακόμα, δεν έχουμε δει τίποτα, τώρα βγήκαμε. Μέχρι τώρα σε ρωτάω, βρε. Εντάξει, όμορφο φαίνεται, αλλά εντάξει, όχι κάτι το φοβερό. Ναι. Μπαμπάς και κόρη κάνουν τραμπάλα. Περνάνε ωραία σε κάτι κούνια στο Ζάγκρεπ. Το παιδί μου, πρόσεχε το παιδί μου. Πρόσεχε το παιδί μου, μπαμπά. Εντάξει. Οπ. Φωνέσανε και τα πόδια μου πάνω κάτω. Ναι. Πήγαινε στο σκυλί. Πήγαινε, άντε. Ναι, αυτό μόνο να θέλω πρέπει το δικό μου. Να πάω και βλέπει αυτά. Όχι, δεν κατάλαβα και το πω. Μαμά. Για λίγο. Σε πάω, χειμωνάκι μου. Πάμε. Αφού μ' αρέσει το πάρτι εκεί. Τι σ' αρέσει, ποιο πάρτι, Το παιδί μου? πάρκο, λέω πάρτι. Το πάρτι, το πάρκο. Αυτό εκεί το πάρκο και το πάτε, να. Για να δω. Α, εντάξει, έχει ήλιο όμως. Βρισκόμαστε πάλι στο Ζάγκρεπ με την Αγγελικούλα. Πες για στην κάμερα. Τον Στάθη. Και είμαστε στην κεντρική πλατεία. Δεν είναι από τις πιο εντυπωσιακές κεντρικές πλατείες που έχουμε δει. Δεν πάρεις αγκαλιά για να δω. Τι να δεις, αγαπούλα μου? Εκεί που δείχνει. Δεν μπορώ να σε πάρω αγκαλιά και να σου δείχνω. Μα δεν μπορώ, καλέ, κάτσε, θα σε πάρω μόλις τελειώσει το vlog. Εδώ βλέπουμε λοιπόν την πλατεία. Δεν έχει πάρα πολλά να δεις, η αλήθεια να λέγεται. Είναι από τις πιο μικρές κεντρικές πλατείες που έχω πάει. Η Αγγελική μου πατάει το πόδι. Τώρα θα πάμε στην εκκλησία. Μπαμπά, πάρε λίγο για την... Μπορείς να πάρεις την... Όχι, δεν μπορείς. Πάρε εσύ να συνεχίσεις το vlog λίγο. Α, ωραία. Θα σε πάρω τώρα αγκαλίτσα. Δεν είναι από τις πιο εντυπωσιακές κεντρικές πλατείες που έχουμε δει. Τι να δεις, άπλο μου? Δεν μπορώ να σε πάρω αγκαλιά και να σου πω. Μα δεν μπορώ να κάνω, κάτσε να σε πάρω μόνο το vlog. Γεια σας. Για δείξε μου, Αγγελικούλα, τι κρατάς, τι είναι αυτά? Για να τα δω. Ω, ροζ. Ναι. Πολύ όμορφα, πού τα βρήκες? Ήταν από εκεί πέρα. Ωραία, για πάμε από εκεί να δούμε τώρα. Το απόγευμα θα μετά. Φτάσαμε εδώ στην
κεντρική εκκλησία, ας το πούμε έτσι. Ναι, η Κυριακούλα πήρε ένα κίτρινο λουλουδάκι που της αρέσει πάρα πολύ. Και είναι υποκατασκευή, όπως τόσα εκατοστάτα θέλουμε να το δούμε. Να κάνεις μωρό μου, ναι. Μην πάρεις πάρα πολλά μωρό μου όμως. Τώρα ο άντρας μου θα πάει να βγάλει φωτογραφίες. Μπορεί να σκεφτείτε ότι τον καθυστερούμε, αλλά εμένα μου αρέσει εδώ. Είναι πολύ ωραία η περιοχή. Έχει ζέστη, βεβαίως έχει και αέρα. Καλά είναι. Ωραία είναι μωρέ. Εντάξει, δεν είναι από τις πιο ωραίες πόλεις που έχω πάει. Ουσιαστικά είναι λίγο βαρεστή, δεν έχει τίποτα το φοβερό. Νομίζω το πιο φοβερό αυτή τη στιγμή στην Κροατία είναι η κόρη μου. Φτάνει, Αγγελικούλα, φτάνει. Φτάνει, σου φύγανε κιόλας. Σου είπα να τα κόβεις, όχι έτσι ρε παιδί μου. Σου είπα να τα κόβεις από το μακρινάρι τους. Αλλιώς σου πέφτουνε κάτω. Έλα, Αγγελικούλα, φτάνει αγάπη μου, έλα. Να πρόσεχες να τα κόβεις σωστά αγάπη μου, όπως σου είπα εξ αρχής. Please, no touch. Τώρα βγάζω βίντεο, βγάζω vlog τώρα. Άρα, vlog. Δεν ξέρω πώς λέγεται αυτή η εκκλησία. Άρα ήρθαμε εδώ με τον άντρα μου. Με τον Άγιο τέτοιον έχει να κάνει, Άγιο Πέτρο. Δεν ξέρω από αυτά. Άγιος Μάρκος. Είναι ο ναός του Αγίου Μάρκου. Τι έπαθες? Αλλά είναι κλειστός λόγω ζημιών Από σεισμό. που έγινε πέρυσι, νομίζω. Τι έπαθε το κοριτσάκι μας? Τι άμμο. Χτύπησες το κεφαλάκι σου. Να σε δώσει φυλάκι ο μπαμπάς. Δεν σου είπα βρε πρόσεχε το κεφάλι σου γιατί θα κάνεις καρούμπαλο. Θέλεις? Κάτσε βγάλω παιδιά να μην πάτε τον μπάκα του πάλι. Αυτό το μάλιστα. Δεν με δική, Ogni cappello da fare, da fare. Πώς είναι? Ωραίο. Καλό. Δεν είναι τόσο ένταση στην Σερβία. Αγγελικούλα, σε ένα καλό. Και ή, θα φας σε λίγο, Τι, για πες. Παίζεις με την OLED. Εντάξει. Με τη δύναμη της σαύρας. Α, εντάξει. Να φας το φαΐ σου όμως για να έχεις δύναμη κι εσύ. Για πες εσύ, δεν είναι τόσο ωραίο Σερβίας. Όχι, τη Σερβία ήταν. Τη Σερβία ήταν και τρεις παϊδάκια. Θα δοκιμάσω. Αυτό είναι
Έτσι και έτσι. Ωραία. Μιαου. Εκεί κάνεις το γατάκι. Μιαου. Εκεί θα κοιμάμαι κάτω. Ναι. Δεν σε βγάλω για τσίπλα που είναι μεγάλο. Έχεις και μεγάλες τσίπλες, έλα να σε βγάλω. Τσίμπλες, για να δω κι εγώ. Πού είναι οι τσίμπλες? Όπο, τσίμπλες, τσίμπλες. Να τι, να τι. Ωραία. Ωραία, πάμε. Έχετε μου, έχετε μάτια. Σας ήρθαμε πάλι στην εκκλησία του Αγίου Μάρκου γιατί θέλουμε να δούμε το κανονοβίλ, πώς λέγεται, κανονοβολισμό που θα γίνει στον πύργο κατά τις 12. Εδώ βλέπουμε την Αγγελικούλα, η οποία είναι πανέμορφη σήμερα, λαμπερή και γκρινιάρο συνήθως. Και εδώ βλέπουμε το Στάθη. Πώς φαίνεται το Ζάγκρεπ ως τώρα? Κοίτα, με άρισε το 10, εγώ του βάζω 6 ή 5,5 με 6. Κάπου εκεί. Εντάξει, μωρέ, για 2 μέρες καλά είναι, δεν είναι για παραπάνω. Δεν είναι για παραπάνω, σίγουρα. Για 2 μέρες καλά είναι. Ναι. Τι κάνεις, Αγγελικούλα? Αγγελικούλα, έλα εδώ, αγάπη μου. Να το Ναι. Κοίτα τώρα τι κάνει, ρε παιδί μου. Κανονοβολισμό που θα γίνει στον πύργο κατά τις 12. Εδώ βλέπουμε την Αγγελικούλα, η οποία είναι πανέμορφη σήμερα, λαμπερή και γκρινιάρα συνήθως. Για πήγαινε εκεί, Αγγελικούλα. Άρχισε κάτι Έχουμε έρθει στον πύργο για να δούμε το κανόνι να σκάει. Και εδώ βλέπουμε τον άντρα μου με την κόρη μου. Τι ήθελες να δεις, αν είναι στο πράσινο? Λοιπόν... κλείσει τα τέτοια, είναι τα δάχτυλα πάνω. Α, στο μικρόφωνο και δεν ακουγόμαστε τι λέγαμε. Να το ξαναπώ. Λοιπόν, για να δούμε την πόλη. Πάνω στο παράθυρο. Εδώ βλέπουμε την πόλη από πάνω. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι το Ζάγκρεπ δεν έχει πάρα πολλά να προσφέρει. Δεν έχει πολλά να προσφέρει, η αλήθεια να λέγεται. Γίτσες. We are putting a new roof in this house up there.
Ωραία, θα σου δώσω εγώ το κινητό μου να βγάλω μια φωτογραφία, εντάξει. Γιατί το βγάλεις? Γιατί αυτό είναι μόνο για τη μαμά και το μπαμπά. Έλα. Βγάλω μια φωτογραφία. Το βγάλες. Έχει λίγη ακουστή σε μερικά λεπτά. Α, είναι πολύ καλή αυτή που έβαλες εγγελική. Πολύ καλή φωτογραφία. Ναι. 50 seconds now before they go to Κοίτα, Αγγελική. Έλα, να, πιάστο. Έλα, να, πιάστο. Το τέτοιο είναι. Κοίτα. Τρώμα, χάλασα το βίντεο. Εγώ και το κινητό. Δεν το περίμενα τόσο δυνατό. Να το κοίτα εδώ, αφού κουνιέβει. Δεν μπορώ να σε παρακαλώ γιατί σταμάτα να το ζητάς. Μόνο θα ζητάς αυτό, τι το κάνεις. Τέλεια. Ωραίο είναι να τη φάω, Αγγελική. Τέλεια είναι. Τη φάω εγώ. Τη φας εσύ. Μαμά θα τη φάει, λέει. Αλήθεια. Για πες μου αυτό πώς είναι. Προτιμώ το δικό μου. Ναι. Θα δοκιμάσω, δεν έχω φάει ακόμα το δικό σου. Για να δω και την πυρίτσα. Παν. Από το Παναγιωτίδης. Μάλλον. Ωραία. Όχι, πολύ καλύτερο το δικό μου. Άντε. Καλή μας όρεξη. Έχουμε πάρει το κτέλ για να πάμε στη Λιουμπλιάνα και έχουμε σταματήσει τώρα με το λεωφορείο για ένα 15 λεπτό διάλειμμα και έχουμε φέρει την Αγγελική στις Κούνιες. Εντάξει, έχει ωραία φύση εδώ. Ωραία είναι, εντάξει. Δεν έχει και πολλά να δεις εδώ, εντάξει, ένα μικρό διαλυματάκι κάνουμε, να ξεκουραστούμε. Ναι, τώρα θα πας μέσα μπαμπά, να δεις τι έχει, εντάξει, ναι. Και να μου πάρεις κάτι. Καλώς ορίσατε στο vlog μας που είμαστε στην Λιουμπλιάνα. Μόλις φτάσαμε και περπατάμε, βασικά φτάσαμε, πήγαμε σπίτι. Ναι. Αφήσαμε τα πράγματά μας, πήγαμε σούπερ μάρκετ, πήραμε για πρωινό και τώρα βγαίνουμε να πάμε να φάμε γιατί έχει πάει 4:30 και μας έχει κόψει λόρδα.
Τώρα που χωράει η Αγγελικούλα με τον μπαμπά της, δεν έχουμε δει κάτι φοβερό. Εντάξει μωρό. Κατέβα κάτω. Δείτε το πες μέσα στο Mal so wie Itak, kurz volontär, isto. Λοιπόν, από το πρώτο λεπτό η Λουμπλιάνα είναι πολύ πιο ωραία από το Ζάγκρεβ. Μόνο και μόνο που έχει το ποτάμι, κερδίζει τις εντυπώσεις. Ναι, Αγγελικούλα μου. Όχι πάνω στο άλογο, στο σκυλάκι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Όπως βλέπετε. Πάμε να φάμε και την έχει κόψει. Πάμε σιγά σιγά και τα Πάμε. μετά. Ναι. Έχει και κρουαζιέρα από τα μόπια. Το αισθάνεσαι που κουνιέται η τέτοια, η κέφυρα. Αγγελικούλα εδώ. Το βγάλε, δεν το βγάλε. Boat departures welcome us. Last chance for the boat trip. As you see, let's continue on that side. Δεν θέλει καλή σε καθόλου. See, this is the beauty. Φτάσαμε στη γέφυρα των δράκων. Θες να πας να κάνω φωτογραφία? Πήγαινε εκεί κάτω από το δράκο. Πήγαινε κάτω από το δράκο. Η Αγγελικούλα βγάζει φωτογραφία με τον μπαμπά της. Τέλεια. Τώρα βλέπω ότι έχει τελεφερίκ για το κάστρο, Πάρουμε το τελεφερίκ. Είδα ότι κάτι ανεβαίνει. Εντάξει, πηγαίνετε. Ναι αγάπη μου, άστο να κρυώσει και μετά θα φας. Τι πήρες εσύ Αυγελικούλα? Πήρα Τι σούπα είναι? είναι και καρότα. Τέλεια. Θα τη φας όλη, Ναι. Τι είπαμε, αν φας όλη θα έχεις μετά? Γλυκά. Μπράβο. Εσύ θα το φας όλο? Σιγά να το αφήσω, πας καλά. Μπορείς να μου το πιστεύεις να κρυώσει. Μαμά. Θα το αφήσεις να κρυώσεις. Θα το αφήσεις να... Θα το κάνεις. Το βίζικο δύο φορές. Θέλω να το κρυώσεις. Ένα λεπτάκι. Το κοτόπουλο είναι σαν να τρως τη σχάρα. Τι λέτε για τα μάτια? Εμπρός, καλή μου. Like 10 years ago. Έχουμε ψωνίσει κάποια αναμνηστικά. Κάτσε αγάπουλα μου, βγάζω βίντεο. Και τώρα ήρθαμε εδώ σε μια ωραία στρογγυλή πλατεία να βγάλουμε μερικές φωτογραφίες. Εδώ βλέπουμε ένα κτίριο το οποίο είναι πολύ ωραίο.
Και εδώ ένα κτίριο που είναι πολύ ωραίο. Εμένα τίποτα δεν μου κάνετε. Τι εννοείς, αγαπούλα μου? Αχ, πού πήγε το κορίτσι μου? Θα το φάω το μικρούλι. Θα το φάω το γλυκούλι. Και τώρα θα περάσουμε από τη γέφυρα εδώ. Τι είναι? Τι τρως στη τσάντα σου, ρε? Πάω να περάσω τη γέφυρα μόνη μου. Α, και ένα ωραίο... Α, τι ωραίο άγαλμα που είναι αυτό. Περίμενε, βρε Νινή. Για πες. Για πες, φιλενάδα. Ναι, θα πάρουμε το πλοίο. Όχι. Να πάω κάτι από εκεί. Να πάω με το τράκο σε ένα μαγαζί. Εκεί. Λίγο δεξιά. Παπάξε. Όχι, απλά η μέση. Α, για δείξε μας, Αγγελικούλα, πού θα πάμε? Για δείξε, για δείξε. Ναι. Στη μέση εκεί. Ναι. Ανάμεσα στα δέντερα. Αχα. Από εκεί. Και μετά από το εκεί. Στη θάλασσα. Να δούμε λίγο κι άλλο το ποτάμι. Ναι. Λίγο δεξιά. Από εδώ να δούμε εδώ κάτω. Ναι. Ίσως να πάμε εδώ. Αν προλάβουμε. Ναι. Ίσως πάμε εδώ να παίξω. Ναι. Να φάμε λίγο εδώ. Εδώ τι φάγαμε. Ενώ για εκεί να παίξω πάλι. Εκεί κάνουμε δουλειές, δεν θα πάμε. We can have a vote. There we go. We can be democratic. Ωραία, Λιουμπλιάνα. Είναι πολύ ωραία. Μ' αρέσει πολύ περισσότερο που μου άρεσε το Ζάγκρεπ. Ναι, είναι πιο ωραία. Όλοι τσαχμικήσαν. Εντάξει, με την κάμερα μπορεί να το δει. Κάναμε τη βόλτα μας κατά μήκος του ποταμιού και τώρα γυρίζουμε πίσω. Για να δούμε τι έχει να μας δείξει στην περιοχή. Τώρα σκέφτηκα ότι τον εαυτό μου δεν το βγάζω σχεδόν ποτέ vlog. Έβγαλα λίγο στην Κροατία. Για να το δω. Hello. Εντάξει, πιο πολύ για τη χαζομάρα μας βγάζουμε vlog. Άμα δει ο Στάθης στο footage θα με κράζει πάλι.
Τι είναι αυτό που κρατάς? Τι είναι? Ναι. Είναι ο δράκος της Λιουμπλιάνα. Αλήθεια? Μη το ξανακάνεις, γιατί μπορεί να κάνεις ζημιά στη μηχανή. Μπαμπά, Ναι. μπορούμε να πάμε εκεί. Πού εκεί? Εκεί. Τι να κάνουμε εκεί? Να πάμε λίγο κάτω και να ξανανεύουμε. Πάμε στη μάμα. Πάμε στη μάμα. Μαμά, να πάμε. Είμαστε στο Bled και έχουμε έρθει εδώ που έχει ένα καστράκι. Α, πανέβηκε ο μπαμπάς. Είμαστε στο Bled. Σε λίγο θα πάμε στη λίμνη. Τι να πάρω, να πάρω αυτό το γλυκάκι το παραδοσιακό, να πάρω στρατσιατέλα, τι λες? Παραδοσιακό πάρε. Το παραδοσιακό εδώ. Και άμα θέλουμε στρατσιατέλα θα πάρουμε άλλη μέρα. Έλα. Σας περιμένω, περιμένετε. Από εκεί θα βγείτε, εγώ σας περίμενα από εδώ. Σας περίμενα να βγείτε την τρύπα εδώ. Δεν έχει τώρα ελεύθερη κούνια, Αγγελική. Τα βαρκάκια από τι αφαίρονται, τα παίρνουμε. Αυτό βλέπω το βαρκάκι αυτό θα εκεί πάει. Έχουμε 15 λεπτά περπάτημα όλο το βουνό για να πάμε στο κάστρο. Περπατάω 2 λεπτά και έχω ήδη κουραστεί. Δεν είμαι και πολύ αθλητικός τύπος. Έχω άλλα 13 λεπτά. Καλά θα περάσουμε. Να δούμε εδώ τον ορειβάτη. Πώς είσαι που ανέβηκες όλα αυτά τα σκαλιά? Έχει κι άλλα σκαλιά. Μπορώ. Θα κάτσουμε 2 λεπτά. Ναι. Αυτό που φυσάμε. Για αφήσα το. Να δω αν έχει λεφτάκι του ρίξα. Do you think you can take a picture of us? Είμαι στο κάστρο του Bled, ανεβήκαμε ένα σωρό σκάλες, μιλάμε, από 10 λεπτά ανεβαίναμε σκάλες. Κουραστήκαμε πάρα πολύ. Βέβαια από εδώ δεν βλέπεις τίποτα.
Δεν βλέπεις τίποτα. Εδώ είναι ο Στάθης. Και εδώ είναι λίγο η λίμνη. Άρα θα ανεβούμε από πάνω τώρα να δούμε. Πάμε στο κάστρο. Πάμε στο κάστρο. Πάμε για το πούλα. 옛날에 있잖아 집에서 이렇게 뭐 수거 파는 거 있었잖아 뭐 박스 조립하고 뭐 이러면은 동네에서 돈 주는 거 그래 구민공단에서 했는데 그거 한 달 해가지고 Κατεβήκαμε επιτέλους, ναι άπουλα μου. Κατεβήκαμε επιτέλους από το κάστρο. Για να δούμε. Α, ναι, τσουλήθριτσα. Α! Νόμιζα θα πέφτα. Έχει τσουλήθρα εδώ πέρα. Μ' αρέσουν πολύ οι νεροτσουλήθρες. Είχα πάει κάποια στιγμή όταν ήμουν γύρω στα 11-12 δεν θυμάμαι, στην Κόρινθο και ήταν απίστευτα ωραία. Θέλω να πάω και τη μικρή και να μεγαλώσω λίγο. Θα περάσει καταπληκτικά. Όλη μέρα τσουλήθρα, τσουλήθρα, τσουλήθρα. Έχεις πάει ποτέ σε νεροτσουλήθρες, άντρα μου? Όχι. Αγγελική, μην το κάνεις αυτό, σε παρακαλώ. Έχουν πολύ νεροτσουλήθρες. Είχα πάει κάποια στιγμή όταν ήμουν γύρω στα 11-12 δεν θυμάμαι, στην Κόρινθο και ήταν απίστευτα ωραία. Θέλω να πάω και τη μικρή και να μεγαλώσω λίγο. Θα περάσει καταπληκτικά. Όλη μέρα τσουλήθρα, τσουλήθρα, τσουλήθρα. Έχεις πάει ποτέ σε νεροτσουλήθρες, άντρα μου? Όχι. Μην το κάνεις αυτό, σε παρακαλώ. Δεν ξέρεις τι χάρη, είσαι πάρα πολύ καλά, σε παιδεία δεν... Θέλει τσίσα. Ναι, μόνο μου. Ωραία τα μακαρόνια. Πολύ ωραία τα μακαρόνια. Πολύ ωραία. Ωραία, Αγγελική. Σ' αρέσουνε? Πολύ ωραία. Θα δοκιμάσεις και λουκάνικο? Ναι, όταν το τελειώσω. Ωραία, όταν τελειώσει τα μακαρόνια σου δώσω και λίγο λουκάνικο και λίγες πατατούλες. Αυτό είναι καυτό. Βρε, μην κάνεις ανασκαφές στη μύτη σου. Αυτό είναι καυτό. Να σου βάλω λίγο Εντάξει. ακόμα μακαρόνια, Αγγελική. Να φας αυτά μόνο. Είναι πολύ νόστιμο. Βάλω λίγο τριμμένο πιπέρι. Πολύ νόστιμο. Τρώω με το τσιρί γιατί κόψω τα πέχαμένα. Ωραία, άντα φάμε. Καλή μερίδα. Θα αφήνω να...
Εκεί έβγαζε. Σκάλι. А ste vi kakvi dobil za jesti v Kranju? Ja, ampak ima veselo. Kaj niso zdaj ven so? Περάσουμε απέναντι, δεν νομίζω ότι θα κάτι. Κοιμήθηκε. Θες να πας στην Νορβηγία να δεις την Έλσα? Εντάξει αγάπη μου. Κάτσε βρε, δεν προχωράμε. Περίμενε λίγο να ανεβάσουμε μια φωτογραφία. Πρωί-πρωί στο κέντρο της Λουμπλιάνα θα σε πατήσει το τρένο. Θα σε πατήσει το τρένο. Έλα εδώ. Θα μας πατήσει το τρένο, έλα εδώ. Εδώ βλέπουμε το κάστρο. Εδώ έχει ένα ωραίο άγαλμα. Εδώ το βλέπουμε το μωρό μου το όμορφο. Πού είναι ο πατέρας του? Να τόσο ο μπαμπάς. Βγάζει φωτογραφίες, ένα κάρο φωτογραφίες κάθε μέρα. Τι είναι πάλι? Είναι ανοιξό. Πάμε λίγο στη σκιά. Πήγαινε. L'ho definito. Adesso ci andiamo a vedere. Wow, φοβερό. Βλέπεις.
Και από πάνω. Ωραία, Αγγελική. Να, κοίτα το βάρος, το βλέπεις κάτω. Ναι, κατεβαίνει. Εντάξει, φαντάζομαι να ανεβαίνεις αυτό με τα πόδια. Πάμε πολύ ψηλά. Θα τηλέφωνα. Εδώ ανεβαίνουν, δηλαδή. Και έχει σκαλιά, δεν ξέρω τι. Εγώ είναι πολύ έτσι ένα δύσκολο. Κοίτα όλα τα σπίτια, τα βλέπω. Γιατί είμαι ψηλά. Εγώ είμαι η Αναστασία, μαμά. Ναι, μωράκι. Η Αγγελικούλα είναι η έτσι. Και εδώ τώρα πώς θα ανεβαίνουμε πολύ δύσκολα πάνω και τα Αγγελική. Wow, φοβερό. Να σας δω. Και είμαστε πολύ ψηλά. Είμαστε πολύ ψηλά. Ήρθαμε στο κάστρο της Λουμπλιάνα. Πήραμε το τελεφερίκ. Για να δούμε το κάστρο. Έχει πολλούς τουρίστες σήμερα. Είναι η τελευταία μας μέρα στην Λουμπλιάνα. Αύριο φεύγουμε το ξημέρωτο. Έλα, αγάπη μου. Αυτό ήταν έτσι το κάστρο, όταν ήταν παλιά, Αγγελικούλα. Έτσι είναι τώρα. Και υπάρχουν οι πάτες. Ναι. Εμείς τώρα, έλα να δεις εδώ. Εμείς είμαστε εδώ τώρα. Αυτό είναι το κάστρο. Εμείς είμαστε εδώ. Αυτό εδώ που βλέπεις, αυτό που κάνεις είναι αυτό που είναι εδώ τώρα. Εδώ είμαστε εμείς τώρα. Εδώ μπροστά. Έχει πάρα πολύ αέρα, δεν ξέρω αν ακούγεται στο βίντεο. Εδώ πρέπει να είναι, μάλλον παίρνει νερό, το πηγάδι. Ναι, εδώ πετάνε και χρήματα για ευχές, φαντάζομαι. Εγώ δεν θα πετάξω. Δεν έχω ευχές να κάνω. Αλλά τώρα πάμε να δούμε το Στάθη, τον άντρα. Βγάζει φωτογραφίες πάλι. Νάτος. Πώς σου φαίνεται η Λουμπλιάνα? Όμορφη είναι η Λουμπλιάνα. Ναι, ωραία. Μικρούλα, από όχι πολλά να δεις, αλλά όμορφη. Ναι. Έλα.
πάνω ήταν οι πότες. Εδώ βλέπουμε την πόλη από ψηλά. Το Στάθη. Πάνω τι είμαστε. Είμαστε. Άντε, στρίψε. Μαμά, Για να πούμε. εκεί δίπισα. Ναι. Ναι. Για κατέβα. Σιγά σιγά. Θα σε βγάλω μια φωτογραφία. Εδώ. Πού είναι το παιδί? Αγγελική, έλα δώσε παρακαλώ κοντά στη μάμα γιατί έχει τρόπο. Πάμε. Να δώσει ψηλαράκι να φάει και δύο. Εγώ τα φάω με το μου. Τι είναι αυτό? Για νεράκι. Το οποίο είναι το σκυλάκι. Για πάτα το. Θα γεμίσει εδώ το χέρι σου. Δεν είναι τα σκυλάκια. Πάμε. Έλα κύριε Κουλά, προχωρά. Να καθαρίσω το σποράκια. Άφησε και μια κλανιά, Στάθη. Έκανες πριτσί. Ναι. Έκανε μια κλανίτσα. Κοίτα, τα χάτια του κουνιέται. Βίντεο βγάζω και λίγη. Κουνήσου, είναι βίντεο, δεν είναι φωτογραφία. Αχ, το γεύμα καταφάνω. Παπά, Ναι. του κουνιέται το δόντι. Ωραία. Για βγες να πάμε βόλτα, έλα. Θέλω να παίξω λίγο ακόμα.
Έρχομαι. Αγγελικούλα, Θα φάω κοντό. θα τη φας όλη, έτσι? Ναι, αλλιώς δεν θα έχει κοντό. Ακριβώς. Και μετά τι θα πάμε πάρουμε? Ούτε κύκα. Σωστά. Ούτε κύκα. Σωστά. Φας όλη την κοτοσουπίτσα σου και θα πάμε να φάμε μετά ένα παγωτάκι, εντάξει? Ναι, εγώ θέλω σοκολάτα. Κι εγώ. Κι εγώ σοκολάτα. Μαμά. Κάτω πιο κοντά σου. Εσύ τι... Καλό είναι? Τι παγωτό θα φας? Σκέφτομαι στρατσιατέλα ή τυραμισού. Εγώ σκέφτομαι σοκολάτα. Κι εγώ. Ωραία. Λοιπόν, κλείνουμε και ώρα για φαγητό τώρα. Παρακαλούμε να παραμείνετε στις θέσεις σας με τις ζώνες ασφαλείας σας δεμένες μέχρι να σβήσει η φωτεινή ένδειξη προσδεθείτε. Καθώς μπορεί να προκύψουν αναταράξεις κατά τη διάρκεια της πτήσης, θα πρέπει να έχετε τη ζώνη σας πάντοτε δεμένη εφόσον κάθεστε. Όταν σβήσει η ένδειξη προσδεθείτε, παρακαλούμε να ανοίγετε τα ντουλάπια με ιδιαίτερη προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα. Υπενθυμίζουμε ότι το κάπνισμα δεν επιτρέπεται καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης και αποτελεί έκνομη ενέργεια. Το άτμισμα επίσης δεν επιτρέπεται. Dear passengers, please remain seated with your seatbelt securely fastened until the fasten seatbelt sign is switched off. As turbulence can occur unexpectedly at any time, please fasten your seatbelts while seated. When the fasten seatbelt sign is switched off, please be careful when opening the overhead compartments. Items may have moved during the flight and might fall out. I would also like to remind you that smoking is not allowed at any stage of our flight and is considered an unlawful action. Vaping is also not allowed.
Αγαπητοί επιβάτες, καλώς ορίσατε στην Αθήνα. Οι ζώνες ασφαλείας σας θα πρέπει να παραμείνουν δεμένες μέχρι να σβήσει η φωτεινή ένδειξη «Προσδεθείτε» και σταθμεύσει το αεροσκάφος. Πριν την αποβίβασή σας παρακαλούμε να ανοίξετε τα ντουλάπια με προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα και ελέγξτε τις τσέπες των καθισμάτων για τυχόν ξεχασμένα είδη. Το ταξίδι συνεχίζεται με την Hertz με όλες τις επιλογές συνοικίας διαθέσιμες για εσάς, από μικρό αυτοκίνητο πώληση έως SUV και ηλεκτρικό. Αν είστε μέλη του Miles and Bonus, μπορείτε τώρα να εξαργυρώσετε όσα μίλια επιθυμείτε σε οποιοδήποτε υποκατάστημα της Hertz και να μειώσετε το κόστος της ενοικίας του αυτοκινήτου.